Λοιπόν, καλημέρα σας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε. Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Και ελπίζουμε να πάει καλύτερα η χρονιά, γιατί λίγο μας δυσκόλεψε η περσινή. Όπως ξέρετε, η ένωσή μας αποτελείται από τον κύριο Κατηφόρη, τον Χρήστο, τον ταμεία μας, την κυρία Αργύρο Λιάπη, είναι ειδική γραμματέας, ο επίτιμος πρόεδρος, ο κύριος Αντίπας, που ξέρετε όλα τόσα χρόνια, ο κύριος Δημήτρης Κατηφόρης. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι ότι θέλω να καταρχήν να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ναι, είναι ο Βαγγέλης Ολπέτης, αυτοί λείπουν, δεν τους λέω εδώ για τους παρόντες. Ο Βαγγέλης δυστυχώς είναι λίγο άρρωστος, όλοι σε μια ίωση όπως... Και η κυρία Ιερό Χρυσάνθη Αλεξανδράκη, καλά μου έχει κάνει και αυτή η εγχείρηση. Δεν θα μπορούσαμε να εκδώσουμε ούτε καν την εφημερίδα. Ξέρω ότι θα μπορούσαμε να κάνουμε πολύ περισσότερα, αλλά όπως σας είπα, φέτος είχαμε προβλήματα υγείας περισσότερο από εμάς. Και εγώ συγκεκριμένα και ο Βαγγέλης και η κυρία Ιερό, και μας δυσκόλυψε λίγο η κατάσταση. Ελπίζουμε του χρόνου να πάμε λίγο καλύτερα. Τώρα, να πω ότι εύχομαι και ελπίζω ότι θα είμαστε όλοι καλά και θα συνεχίσουμε. Αυτό έχω να πω, δεν έχω πει να πω κάτι άλλο. Έτσι, να μιλήσει και λίγο ο κύριος Κατηφόρης, ο ταμείας. Σήκω. Καλωσορίζω και εγώ. Δεν έχω να προσθέσω κάτι, απλώς να πω ότι είναι πολύ σημαντικό που βρισκόμαστε έστω και αραιά. Είναι πολύ σημαντικό που βλέπω νεότερη γενιά εδώ και να κάνω μια πρόσκληση να κινητοποιήσουμε τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, να κρατήσουν αυτό το σύνδεσμο, αυτή την αγάπη για το χωριό, η οποία δεν μπορεί να εκφραστεί αλλιώς το χειμώνα παρά μόνο με την παρουσία μας. Ένα καφέ που θα το πήραν ούτως ή άλλως τα αδέρφια μεταξύ τους, τα ξαδέρφια, ας το πιούμε όταν ορίζει ο σύλλογος ότι έχουμε πει, ας το πιούμε εδώ. Καλή ώρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ, που ξέρω ότι δεν είναι εύκολο να έρθουν τα μικρά παιδιά. Το δεύτερο που ήθελα να πω είναι ότι είμαστε όλοι πολύ απασχολημένοι, έχουμε τις οικογένειές μας, έχουμε τις εργασίες μας και γι' αυτό ζητάμε ένα συγγνώμη για ορισμένες ατέλειες, αδυναμίες ή λάθη που σημειώνονται στα οικονομικά ή στην εφημερίδα ή κάποια σφάλματα τα οποία καλαπροαίρετα θα θέλαμε να μας τα υποδεικνύεται αμέσως στο τηλέφωνο και εμείς θα προσπαθούμε να τα διορθώνουμε. Ενώ, για παράδειγμα, ένα σημαντικό σφάλμα στο φύλλο της εφημερίδας, στα τελευταία δύο φύλλα της εφημερίδας, ο κωδικός IBAN της ΕΤΕ, της Εθνικής Τραπέζης, λείπει ένα νούμερο και δεν βγαίνει σωστό. Δεν είναι κάτι που έπρεπε, εγώ φταίω γι' αυτό, το παίρνω πάνω μου, αλλά θέλω να πω καλοπροαίρετα, έλαβα τηλεφωνήματα, ευτυχώς καλοπροαίρετα και λύθηκε το πρόβλημα. Είδατε ότι να έχει ταμεία ο πρόεδρος που είναι καλός στα οικονομικά. Αυτό είναι το θέμα. Αυτό δεν το προλαβαίνω. Θέλω να πω τέτοια πράγματα ή κάποιος δίνει χρήματα, δεν βλέπει το όνομά του. Σας παρακαλώ, καλοπροαίρετα να το συζητάμε, να το βρίσκουμε, όλα είναι γραμμένα. Προσπαθώ να είμαι όσο μπορώ πιο νοικοκύρη στα οικονομικά. Είναι μια δύσκολη ιστορία γιατί υπάρχει πολλοί κόσμος που αγαπάει το χωριό, δίνει τον οβολό του, άλλος λιγότερο, άλλος περισσότερο. Σεβόμαστε και το τελευταίο ευρώ και το αξιοποιούμε. Ο Σύλλογος έχει έξοδα πάγια που είναι η έδρα του, είναι οι λογαριασμοί, είναι η εφημερίδα, τα 4 φύλλα, είναι μεγάλα έξοδα. Πολλά έξοδα τα οποία αθροίζονται σε ένα αρκετά σημαντικό νούμερο στο τέλος του έτους. Εάν δεν βάλει ο καθένας αυτό που μπορεί, δεν μπορεί να βγει εφημερίδα. Και το τρίτο και τελευταίο που θέλω να πω είναι η θητεία μας θα τελειώσει στο παρόν συμβούλιο. Άλλα καλά κάναμε, άλλα λάθος, άλλα λίγο περισσότερο καλά. Απευθύνουμε ένα προσκλητήριο και με τον Πρόεδρο και με τα άλλα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Να μπείτε στο Διοικητικό Συμβούλιο. Έχει 9 θέσεις στο Διοικητικό Συμβούλιο. Θέλουμε ανθρώπους που μπορούν να αφιερώσουν λίγο χρόνο. Τίποτα δεν μπορεί να γίνει, τίποτα δεν γίνεται μόνο του.
Τίποτα δεν γίνεται έτσι αυτόματα. Κανείς δεν περισσεύει, όλοι χρειάζονται να το ξέρετε. Και κανείς δεν έχει χρόνο. Όλοι έχουμε. Και έχουμε και δυσκολία. Ναι, εντάξει, να ξέρετε ότι περνάμε πάρα πολύ δύσκολα. Μην νομίζετε ότι είναι κάτι το εύκολο, έτσι, αλήθεια σας λέω. Δηλαδή έχει τυραννία, γιατί ο ένας έχει τη δουλειά του, πρέπει να σχολάει. Φανταστείτε ότι εγώ φεύγω το πρωί από το σπίτι και γυρίζω στις 9 ώρα το βράδυ. Ένα Σαββατοκύριακο μένει και αυτό με το ζόρι, έτσι. Ο Χρήστος τουλάχιστον ξέρει τη δουλειά που κάνω. Και είναι πάρα πολύ, όπως και ο Χρήστος είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί το παιδί πηγαίνει στην τράπεζα, από το πρωί μέχρι το βράδυ δουλεύει. Ο μόνος που ασχολείται στην κυριολεξία και πραγματικά είναι ο Αποστόλης, έτσι, για να λέω την αλήθεια, γιατί το έχω πει πολλές φορές και θα το ξαναπώ ότι αν δεν ήταν ο Αποστόλης, δεν θα είχα τη βοήθεια που έχω από τον Αποστόλη. Δηλαδή θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Όπως και τα παιδιά βέβαια τα άλλα, και ο Βαγγέλης και ο Χρήστος με βοηθάνε. Αλλά ο Αποστόλης είναι ένα σημαντικό κομμάτι του συλλόγου. Και ήταν και παραμένει. Και ελπίζω να παραμείνει και πολύ καιρό. Αυτά. Αυτά. Ως ο Θεός ημών πάντοτε νικαία οίκης τους αιώνας των αιώνων, ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, θέτων όλων υπερούς αιώντος, την ενιαύσιον ευλόγησον περίοδον, σώζον το ελέησον το απείρο ηκτήμων, πάντα στους λατρεύοντας το μόνο δεσπότη και εκβώντας φόβο, λυτρωτά έφορον πάση το έτος χορήγησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγαλεό σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Έτι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Θεοφύλου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Έτι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, των αρχών, των φορέων, των εργαζομένων, των διδασκόντων και διδασκομένων, των κληρικών και των μοναχών εν την ίσο Λευκάδη. Έτι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού, των προσφερόντων τα δώρα ταύτα, των επιτελούντων και συμμετοχόντων εις την εκδήλωση ταύτη, του Προέδρου του Συμβουλίου των Μελών και των Φίλων, της Ένωσης Αγιοπετριτών Λευκάδος και των απανταχού της γης, υγείας και βοηθείας υπέρ αυτών είπαμε. Έτι δεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και σε την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι και το Αγίο Πνίν και αΐκης τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε ο Θεός ημών, δημιουργέ του κόσμου, χορηγέ της ζωής και θησαυρέ πάντων των αγαθών, ευλόγησον τον πλακούντα τούτον, όν οι δούλοι σου προετοίμασαν και προέθηκαν εις τιμήν και μνήμη του εναγίης πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας του Ρονοφάντορος του Μεγάλου. Αγίασον τους μεταλαμβάνοντας εξ αυτού και χάρισε αυτής υγείαν ψυχής και σώματος. Κατεύθυνον προς το συμφέρον και ευάρεστον τα έργα των χειρών αυτών. Πλήθυνον αγαθής στη ζωήν αυτών. Παράγασου δε αυτής και πατεί το κόσμο, το ήδη αυξάμενον έτος σωτήριων και ειρηνικών. Πρεσβείες της υπεραγίας Θεοτόκου, της πεφανερωμένης, του εναγίης πατρών ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων των Αγίων σου αμήν. Δόξαση ο Θεός, η ελπίς ημών δόξαση. Πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας. Οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου. Των Αγίων Ενδόξων Αποστόλων Πέτρου, Θωμά και πάντων των Αγίων Αποστόλων. Του εναγίης πατρός ημών Αθανασίου Πατριάρχου Αλεξανδρίας. Του εναγίης πατρός ημών Νικολάου Αρχιεπισκόπου Μύρων της Λυκίας. Των Αγίων Ενδόξων Μεγαλομαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου και Δημητρίου του Μυροβλήτου. Της Αγίας Ενδόξος ο Παρθενομάρτυρος Παρασκευής. Του Αγίου Ενδόξου Ιερομάρτυρος Χαραλάμπους του Θαυματουργού.
του Αγίου Ενδόξου Μάρτυρος Μινά, του Εναγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου και Σαρίας του Μεγάλου και Ρονοφάντερος και πάντων των Αγίων, ευπρόσδεκτον ποιήσον τη δέηση ημών, ειρήνευσον ημών τη ζωή. Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σώσον τα ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Και αφού κόψουμε το στου της πολιτείας, πάμε μετά του συλλόγου, του Προέδρου, θα τα βρείτε εσείς. Να είστε καλά, καλή χρονιά. Να είστε καλά. Καλή χρονιά και πέρα από τις ευχές και τη βοήθεια. Να είστε καλά. Λοιπόν, καταρχήν εγώ κόβω του Χριστού μας. Κόβωσε. Εγώ θα κόψω για το χωριό μας, τον Άγιο Πέτρο. Λοιπόν, Έχει φλουρί, τόσο μεγάλο. Άγιος Πέτρος είναι αυτό, δεν είναι τυχαίο. Μεγάλο χωριό. Κώστα, Κατηφόρη, περάστε. Ο πρόεδρος της Ένωσης Λευκαδικών Μελετών, Κώστας Κατηφόρης, να πει δύο λόγια και να κόψει ένα κομμάτι. Έχει φλουρί με το. Ρε Ηλία! Ησυχία παρακαλώ, λίγο ησυχία. Ευχαριστώ και εγώ για την τιμή που μου κάνετε Λίγο ησυχία. και επιτρέψτε μου να ενώσω και εγώ την άποψή μου εκείνη των προλαλισσάντων. Έχουμε συμφέρον να στελεχώσουμε τους τοπικούς συλλόγους, το σύλλογό μας σε τούτο. Έχουμε συμφέρον διότι μας εξασφαλίζει το σύνδεσμο με εκείνο που λέγεται ταυτότητα, η ταυτότητα η δική μας. Ο σύνδεσμος με κάτι το οικείο, με εκείνο το οποίο μας δίνει χαρά, διάθεση στη δημιουργία μας. Εκείνο που αντιστρατεύεται την κόπωση, την αδιαφορία της καθημερινότητάς μας. Εμείς τουλάχιστον στην εταιρεία Λευκαδικών το προσπαθούμε και με τις εκδόσεις μας και με τις εκδόσεις μας να αναδείξουμε αυτό το στοιχείο της ιστορικότητας, αυτό το στοιχείο που μας φέρνει ισορροπία και επιτρέψτε μου παρεμπιπτόντως να σας καλέσω 13 Μαρτίου θα έχουμε μια τέτοια εκδήλωση για τα ιδιαίτερα στοιχεία του πολιτισμού μας. Είσαστε όλοι καλεσμένοι στο πνευματικό κέντρο του Δήμου Αθηναίων στην Ακαδημία 13 Μαρτίου στις 7 η ώρα. Και με τις σκέψεις αυτές επιτρέψτε μου και εγώ να κόψω ένα κομμάτι και να το αφιερώσω στο σύλλογο που μας καλεί, στον Οικοδεσπότη Σύλλογο των Αγιοπετρικτών. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ τον κύριο Μελά και ο Θανάση, σαν αντιπρόεδρο, να πούμε μας δύο κουβέντες. Σας παρακαλώ κύριε. Περάσει. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την εξαιρετική τιμή που μου κάνανε το Διοικητικό Συμβούλιο να με βάλουν να μιλήσω. Αρχηγός παρόντος όμως, αρχηγός της εταιρείας Λευκαδικών Μελετών, την οποία με φώναξαν να εκπροσωπήσω, είναι ο κύριος Κατηφόρης, ο οποίος το ξέρω πως το ξέρετε, αλλά πρέπει να τα πω. Έχετε δύο καπέλα. Έχετε δύο καπέλα. Δεν έχει δύο καπέλα, έχει ένα. Ο πρόεδρος που μαντάρει, στα σωματεία που μαντάρει ο πρόεδρος. Ούτε ο αντιπρόεδρος, ούτε ο γραμματέας, ούτε κανένας άλλος. Όλα την ευθύνη την έχετε και εσείς. Και να είστε υπεύθυνοι. Εκείνο που ήθελα να πω εγώ, εκείνο που ήθελα να πω εγώ είναι τούτο, ότι στον Άγιο Πέτρο μείναμε πολύ λίγοι. Ότι, σε παρακαλώ κυρία Φρόσο. Κυρία Φρόσο, πιο σιγά λίγο γιατί μιλάνε. Μείναμε πάρα πολύ λίγοι. Το χωριό μας πέθανε. Δεν αστιεύουμε. Θα έχουμε το χρόνο, δεν ξέρω πόσους,
και δεν γεννιέται κανένας απολύτως. Πρέπει όλοι, ό,τι μπορούμε να κάνουμε για το χωριό μας, να λέμε κουβέντες, να βρισκόμαστε το καλοκαίρι όσο είναι δυνατόν και οι εργασίες μας το επιτρέπουν και να προσπαθούμε να κάνουμε πράγματα θετικά έτσι ώστε να κερδίσουμε την αγάπη περισσότερων ανθρώπων για το χωριό μας. Ένας καλός χορός, μια καλή εκδρομή να πάρουμε, εμείς αυτά είναι άγνωστα, ασχολούμαστε με κάτι τυποτένια πράγματα και στο χωριό το καλοκαίρι, μια ωραία έκθεση έτσι ώστε να κινήσουμε το ενδιαφέρον όλων των ανθρώπων, όχι μόνο του χωριού μας, αλλά και των γειτονικών χωριών, από τα χορτάτα, όλο το βουνό δηλαδή, από το βουνό και κάτω, έτσι ώστε να ξαναπάρει το χωριό μας εκείνη την αξία που πρέπει. Η εταιρεία Λευκαδικών Μελετών μπορεί να βοηθήσει, όχι να σας βοηθήσει, συγγνώμη που το είπα, να βοηθήσει όσο τις επιτρέπουν οι δυνάμεις της για να κάνουμε ωραίες εκδηλώσεις και εκεί πέρα. Έχουμε και τον ιερέα μας, τον οποίο παρακαλώ το καλοκαίρι να έρθει λίγο στον Υπουργείο, γιατί μαθαίνουμε ότι μείναμε και χωρίς παπά. Αν δεν το ξέρετε αυτό, να το μάθετε. Πήρε συντάξει τι? Δεν ξέρω, με συγχωρείτε. Ο Παπακώστας, ναι, μάλλον έχει πάρει συντάξει. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, να έχετε χαρά, υγεία, χαρά και ευτυχία. Θα καλέσω τώρα τον κύριο Αντώνη Σίδερη να μας πει δύο κουβέντες. Είναι ο πρώην υποψήφιος βουλευτής με το ΠΑΣΟΚ, φαρμακοποιός. Ναι. Κάθε τέτοια μέρα, επειδή μας λείπει πολύ το χωριό, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ. Προσπαθούμε να το αντικαταστήσουμε από το κανονικό. Και προσωπικά χαίρομαι που έχουμε βρεθεί και με νέα παιδιά που γνωριζόμασταν από παλιά και έχουμε πει ότι θα κανονίσουμε και η πιο νέα γενιά να γνωριστούμε και να βγούμε με τα παιδιά μας ή και χωρίς, για να κρατήσουμε αυτή την παράδοση που υπάρχει τουλάχιστον από το 1974-1975 το σύλλογο, που ήταν οι παππούδες, μετά ήταν οι φαντεράδες και μετά τώρα, που χάνουν τον χρόνο τους, διαθέτουν και χρήματα για το καλό του χωριού και για τη χαρά που νιώθουμε όλοι όταν παίρνουμε την εφημερίδα, για παράδειγμα. Είναι όταν παίρνουμε εκείνη την εφημερίδα, πραγματικά εκείνη τη μέρα σαν να έχουμε πάει μια βόλτα στο χωριό και τόσο πολύ χαιρόμαστε. Και γι' αυτό έχει και τόσο μεγάλη ανάγκη και ο Σύλλογος από τη στήριξή μας. Και εγώ και όλοι μας προφανώς θα κάνουμε ό,τι μπορούμε καλύτερο για το χωριό μας, γιατί κάθε φορά απλά περιμένουμε πότε θα έρθει η ώρα να ξαναγυρίσουμε πίσω. Να είμαστε καλά και καλή χρονιά να έχουμε και την χρονιά. Τον κύριο τον Πάπη, λοιπόν, το φίλο μας, έλα Πάπη. Κάνα χορό να κάνετε. Ένα καλημέρα σας, χρόνια πολλά. Είναι μέρος του Συλλόγου της Εκπληβής. Μεταφέρω τις ευχές του Διοικητικού Συμβουλίου και εκ μέρους της Ομοσπονδίας των Απανταχού Λευκαδίων, την οποία εκπροσωπώ ως αντιπρόεδρος, μεταφέρω επίσης τα χρόνια μου πολλά και τις ευχές μου για ένα 2024 δυναμικό και υγιή. Θέλω να σας πω ότι οι σύλλογοι, όπως είπε και ο Πρόεδρος, αλλά και ο Ταμείας, αλλά και ο κ. Κατηφόρης, περνούν πάρα πολύ δύσκολες ώρες. Τα χωριά μέρα με τη μέρα μειώνονται σε πληθυσμό, αλλά και σε πολιτισμό. Και το λέω αυτό διότι ο πολιτισμός είναι αυτός ο οποίος γεννήθηκε στη χώρα μας. Και δυστυχώς η πολιτεία δεν βοηθάει τους πολιτιστικούς συλλόγους που είναι τα κύτταρα του πολιτισμού για να μπορέσουμε να έχουμε μια συνέχεια. Αυτό δεν ξέρω αν γίνεται εσκεμμένα ή αν είναι τυχαίο γεγονός. Θέλω να πιστεύω τυχαίο γεγονός. Αν και μέσα μου πιστεύω ότι είναι εσκεμμένα. Θέλω να το πιστεύω έτσι. Πρέπει λοιπόν εμείς να στηρίξουμε αυτά τα κύτταρα του πολιτισμού και ένας τρόπος είναι να τα στηρίξουμε, όπως είπε και ο Ταμείας και ο Πρόεδρος εδώ, να φέρουμε νέο αίμα
στο σύλλογο. Πρέπει με κάθε τρόπο να μπορέσουμε να παρακινήσουμε τους νέους να έρθουν στο σύλλογο. Πρέπει και είναι αναγκαία προϋπόθεση, δεν ξέρω με ποιο τρόπο, με ποιες συναντήσεις, είναι ποιες παροτρύνσεις, αλλά είναι πολύ γνωστό σε όλους και το λέω μια φορά ακόμα ότι ο οργανισμός που δεν ανανεώνεται πεθαίνει. Σωστό. Και για να μην πεθάνει λοιπόν αυτός ο οργανισμός, ο οποίος είναι ο πιο σημαντικός για τη χώρα μας αλλά και για τα χωριά μας, καλό θα είναι να μπορέσουμε να φέρουμε τα παιδιά στους συλλόγους για να έχουμε μια συνέχεια. Θέλω να σας ευχαριστήσω εδώ τα χρόνια μου πολλά και από το Σύλλογο της Εκκλησίας και της Ομοσπονδίας και να σας δώσω ένα φιλί πίτα το οποίο θα το αφιερώσω στους νέους του Αγίου Πέτρου και να τους παροτρύνω να έρθουν στο Σύλλογο. Να είστε καλά και του χρόνου. Ναστένος είναι έφορος του Συλλόγου των Λευκαδίων Αγία Μαύρα. Μας πει δύο λόγια. Γεια σας από μένα. Θέλω να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς, τις ευχές του Προέδρου και του Διοικητικού Συμβουλίου, αλλά και των μερών του Συλλόγου Λευκαδίων Αττικής και Αγία Μαύρα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά. Με τον Πρόεδρο σας, τον αγαπητό Ηλία, γνωριζόμαστε πάρα πολλά χρόνια λόγω της ιδιότητάς μου μέσα από τη Βουλή. Έχουμε συνεργαστεί, ένα αξιόλογο άτομο. Αγαπώ τους Αγιοπετριώτες, εγώ είμαι Καβαλισάνος. Και γιατί σας αγαπώ, γιατί είστε ένας δεμένος σύλλογος. Τα Αγιοπετρίτικα τα διαβάζω από την έκδοσή τους. Είστε ένας σύλλογος που τα μέλη του προσφέρουν στο σύλλογο. Και αυτά που είναι στην Ελλάδα και αυτά που είναι εκτός Ελλάδας. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και οι εκδηλώσεις που κάνετε έχουν βαρύτητα και σημασία μεγάλη, αλλά και όλες γενικά οι εκδηλώσεις που κάνετε μέσα από το σύλλογο είναι πολύ ευχάριστες και πολύ δημιουργικές. Όσον αφορά το δικό μας το σύλλογο, εμείς λόγω έτος Βαλαωρίτη που έχει ανακηρυχθεί φέτος, γιορτάζοντας τα 200 χρόνια από τη γέννησή του, έχουμε ετοιμάσει κάποιες εκδηλώσεις στη Λευκάδα και στην Αθήνα και στις 19 του Μάρτη έχουμε τον ετήσιο αποκριάτικο χορό μας στο αρχοντικό του Σαράντι με τον Πάλι τον Τζέρτο, την Άντα την Καραγιάννη και όλους τους άλλους. Αξίζουν λοιπόν πολλά μπράβο και αμέτρητα συγχαρητήρια και στον Πρόεδρο και στον Γενικό Γραμματέα των Ταμείων, τον οποίο τον βλέπω πολύ δραστήριο και μ' αρέσει, παρότι είναι και νέος και κάνει και το κάλεσμά του για τους ανθρώπους που πρέπει να βρεθούμε κοντά στους συλλόγους και εύχομαι ό,τι καλύτερο για το σύλλογο και για τα μέλη του. Εγώ θα κόψω το φελί της πίτας και θα το αφιερώσω σε όλους τους Αγιοπετρίτες πρώτα, αλλά και μετά σε όλους τους Λευκαδίτες που για διαφορετικούς λόγους δεν βρίσκονται απόψε ανάμεσά μας, σήμερα κοντά μας. Νίκο Αχήμαστο να έρθει, είναι ο ταμείας του Συλλόγου Χωριωτών. Τιμή μας που ήρθε. Γεια σου Νικολάκη. Εγώ θα είμαι λίγο αυστηρός, με συγχωρείτε. Τόση ώρα μίλαγε ο Πρόεδρος των Λευκαδικών Μελετών και γινόταν μια φλαγωγία από κάτω. Συγγνώμη, είναι απαράδεκτο. Απαράδεκτο. Τώρα να πάμε πιο γλυκά. Καλησπέρα σας, να είμαστε καλά. Άκουσα για νέους, για όλα αυτά. Πρέπει να έρθουμε, δεν γίνεται να μην έρθουμε. Γιατί εμείς που είμαστε στη μέση, κάποια στιγμή θα πάμε στην άκρη ηλικιακά και πρέπει να έρθουμε πίσω. Λοιπόν, δεν θέλω να περιαυτολογήσω σαν σύλλογος εννοώ, αλλά την ερχόμενη Κυριακή έχουμε εμείς την πίτα μας. Είστε όλοι καλεσμένοι φυσικά, στα γραφεία στην Γερανίου. Είναι μια ομάδα 8-9 παιδιών και 2 μεγαλύτεροι, όταν λέω παιδιά εννοώ ηλικίου, που ετοιμάζουν για το συγκεκριμένο κομμάτι εκεί μια εκδήλωση με χορούς. Μικρή, πολύ μικρή, των 20 λεπτών. Το κορίτσι αυτό τυχαίνει να είναι η κόρη που δεν έχει σημασία. Λοιπόν, θα πρέπει να έρθουν οι νέοι στο σύλλογο. Θα πρέπει για μένα να συνεργαστούμε οι γείτονες σύλλογοι. Μια εκδήλωση, εμείς στα Χορτάτα τώρα εκεί είναι κάτω από 20 άνθρωποι μόνοι. Εμείς εκεί δεν μπορούμε να κάνουμε, ούτε δεν μπορούμε. Μπορούμε, αλλά θέλουμε συνεργασία από όλους και να βρίσκονται τα γύρω χωριά όλα εκεί. Ούτε χορούς, ούτε εκδρομές που θα πρέπει να κάνουν οι σύλλογοι, ούτε αυτά τα πράγματα. Αν όμως είμαστε 5 χωριά, π.χ. 4, 3, 8 χωριά, μπορούμε να κάνουμε και εκδρομή με 100 και πλέον άτομα. Μπορούμε να, κάνουμε και, να γεμίσουμε και ένα κέντρο με 500 άτομα. Θεωρώ ότι μπορούμε.
Δεν θέλω να πω τίποτα παραπάνω. Εγώ θέλω το κομμάτι να το αφιερώσω στους ανθρώπους που μένουν εκεί και κρατάνε την πόρτα ανοιχτή για να πηγαίνουμε εμείς. Όταν πηγαίνουμε και όταν μπορούμε. Εμείς είμαστε εδώ για να συζητήσουμε και με εσάς και με τους Ξαθίδες που συζητήσαμε και με τους Εκπροβισάνους και με όλους να κάνουμε κάτι μαζί. Να είμαστε συλλογοί. Η συλλογικότητα είναι προσφορά ανιδιοτελή. Δεν υπάρχει ιδιοτέλεια σε αυτό. Γιατί δεν υπάρχει κακή πρόθεση. Δεν γίνεται να υπάρχει. Δηλαδή, ένα λάθος θα κάνει ο πρόεδρος, θα κάνει ο ταμείας. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λάθη δεν κάνουν αυτοί που δεν κάνουν τίποτα. Το λάθος θα γίνει. Αν έχω εγώ την κακή προαίρεση, ο κύριος ΑΒΓ να καθίσουμε μισή ώρα να συζητάμε αυτό το λάθος, θα χάσουμε την ουσία. Θα συζητήσουμε λοιπόν όταν βρισκόμαστε για κάτι που πρέπει να κάνουμε, για κάτι θετικό. Το να συζητάμε το λάθος έγινε. Πρέπει να το αφήσουμε πίσω και να πάμε παρακάτω. Αυτά, να είστε καλά, καλή χρονιά να έχουμε και το κομμάτι στους ανθρώπους που είναι εκεί. Θα δώσω το λόγο στην κυρία Λιάβη να διαβάσει δύο μηνύματα που μας έχουν έρθει, ένα από τον βουλευτή και ένα από το Σύλλογο της Κατωτών. Ναι. Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον καπετάνιο, τον Κώστα τον Πατρίκιο, γιατί είναι συνέχεια μαζί μας. Δεν μας αφήνει πουθενά, είναι στάνταρ. Είναι πραγματικά, τον ευχαριστώ πάρα πολύ για όλα. Μας βοηθάει πέρα από αυτό, μας βοηθάει και σε άλλα θέματα και στις αρτογραφίες και παντού. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ και θέλω να χειροκρότημα ζεστό για τον καπετάνιο. Να μας διαβάσει τα μηνύματα ο κύριος. Σας ευχαριστούμε θερμά για την πρόσκληση στη σημερινή μας εκδήλωση. Δυστυχώς προέκυψαν κάποιες υποχρεώσεις και δεν καταφέραμε να παραβρεθούμε. Εγώ και το υπόλοιπο ΔΣ σας ευχόμαστε καλή δύναμη στο έργο που έχετε αναλάβει. Συνήθως, οι άνθρωποι που ασχολούνται με τους συλλόγους έχουν το ίδιο πάθος, την ίδια αγάπη για τη Λευκάδα, για τον τόπο τους. Και μόνο έτσι θα μπορέσουμε να πάμε ένα βήμα μπροστά. Πρέπει να οφείλουμε να κρατήσουμε ζωντανές τις παραδόσεις και τα ήθη του τόπου μας και δεν πρέπει να χάνουμε την επαφή. Οι σύλλογοι πρέπει να έχουν συνεργασία μεταξύ τους, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσουμε να πάμε μπροστά, να κάνουμε όμορφες δράσεις για τον τόπο μας. Άρα πρέπει να υπάρχει εξέλιξη και όχι στασιμότητα. Σας ευχόμαστε χρόνια πολλά, καλή χρονιά, με μια χρονιά γεμάτη υγεία και δημιουργικότητα. Κύριε Πρόεδρε, σας ευχαριστώ θερμά για την τιμητική πρόσκληση που μου απευθύνατε προκειμένου να παραστώ στην κοπή της πρωτοχρονιάτικης πίτας της Ένωσής σας. Δυστυχώς, ανηλυμένες υποχρεώσεις δεν μου επιτρέπουν να βρίσκομαι κοντά σας. Θα ήθελα ωστόσο δια της παρούσης να μεταφέρω τόσο σε εσάς προσωπικά, όσο και στο Διοικητικό Συμβούλιο, τα μέλη και τους φίλους της Ένωσής μας, τις πιο θερμές ευχές μου για μια νέα χρονιά γεμάτη υγεία, ευτυχία και δημιουργία. Την προηγούμενη Κυριακή είχα τη χαρά να βρεθώ στο όμορφο χωριό σας, το κεφαλοχώρι της Νότιας Λευκάδας, όπου η τοπική κοινότητα έκοψε την πρωτοχρονιάτικη πίτα της. Εκεί, στην ιδιαίτερη πατρίδα σας, η φιλοξενία και η εκαρδιότητα των συγχωριανών σας δημιούργησε μια ζεστή εορταστική ατμόσφαιρα που έκανε τη βραδιά ξεχωριστή. Όπως είπα και εκεί, έτσι θέλω να διαβεβαιώσω και εσάς ότι ήμουν και θα είμαι πάντα στο πλευρό σας, να συνδράμω όπου χρειαστεί για το καλό του χωριού. Ήδη πετύχαμε κάποιους στόχους, όπως την προένταξη για χρηματοδότηση με 12 εκατομμύρια ευρώ της λιμνοδεξαμενής Βασιλικής, τη χρηματοδότηση με 1.700.000 ευρώ για την ανακαίνιση του Κέντρου Υγείας Βασιλικής, που θα ξεκινήσει τους επόμενους μήνες, την εξασφάλιση χρηματοδότησης για αγροτική οδοποιία και για αναβάθμιση του γηπέδου, την παροχή εξοπλισμού από τη Βουλή στην τοπική κοινότητα, τη διατήρηση του νηπιαγωγείου και πολλά άλλα. Και έτσι θα συνεχίσουμε μαζί με νέους στόχους και διεκδικήσεις. Η διαδρομή και η δράση του συλλόγου σας είναι ανεκτήμητη για τους απόδημους αγροπετρίδες. Διατηρείτε πάντα στενούς δεσμούς και ανάμεσα στα μέλη της κοινότητάς σας και με το χωριό σας, συντηρώντας ένα ζωντανό κύτταρο λευκαδίτικου πολιτισμού στην Αττική και δείχνοντας πάντα έμπρακτα την αγάπη σας για το νησί μας. Ναι, είναι και η Έμπαινη, ναι. Έχουμε το Βλαπλούς και το Λευκάδι. Ναι. Να δώσω. Έχουμε και τους επένους από τα παιδιά, τους φτιάχασα πάλι καλά που έχω το. Γι' αυτό έχω συνεργάτες για να με βοηθάνε. Λοιπόν, για... Συγχαρητήρια, καλή πρόεδρο. Τι ήταν αυτό? Α, ναι, να διαβάσω που πέρασε. Είναι μπήκε στη δυσκολία ηλεκτρολόγων μηχανικών και μηχανικών υπολογιστών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου.
Λοιπόν, για τον κύριο Χριστόπουλο Χριστόφορο του Κωνσταντίνου. Χριστόπουλο. Α, ναι. Έλα και καπετάνιε. Μπήκε στη διοίκηση επιχειρήσεων στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Για να σας δούμε. Το ξέρω αφού... Λοιπόν, το ξέρω λέω. Η Σοφούλα είναι και σκηνή μου, ανεψάκι μου. Λοιπόν, μπήκε στο τμήμα Επιστήμη Ζωικής Παραγωγής. Είναι του Γεωπονικού Πανεπιστημίου Αθηνών. Καγκελάρης Κωνσταντίνος του Άγγελου. Ναι, έλα Αποστόλη. Ποιος θα το παραλάβει. Ναι, Αποστόλη, έλα εδώ στο έπαιρνο εσύ. Να το δώσω εμείς. Έτσι θα παραλάβει. Πού πέτυχε? Διάβασε που πέτυχε. Θα κάνω τα τζάμια. Που είχε παλιά το συνεργείο. Είναι γιατρός και τελείωσε την δημιουργικότητα και τελείωσε και το διδακτορικό του. Είναι οφθαλμίατος. Δώστο, δώστο. Στο στήλιο τώρα. Κράτα το λίγο μπροστά. Ωραία. Συγχαρητήρια. Να μας κάνει και καλά στα μάτια ο... Δημήτρη, έλα λίγο. Να δώσετε το επόμενο. Λοιπόν, Κύρκου Σοφία του Παναγιώτη στη σχολή την ιατρική στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης. Εδώ ο κύριος Κύρκου Σοφία. Είναι παντρεμένη. Για να κάνεις εδώ στη μέση, στη μέση. Θα σε βλέπουν εκεί. Έλα, σήκω να δώσεις εσένα. Για τον Γιάρχο Αναστάσιο. Για τον Γιάρχο Αναστάσιο. Δεν πειράζει, θα το δώσουμε αργότερα. Μαξινό Μάριο. Έλα ρε Μαριούλη. Θα το δώσει η κυρία Λιάπη τον έπαινο, η γραμματέας. Ολοκλήρωσε τις σπουδές του στην οδοντιατρική του ΕΚΠΑ. Και ποιος είναι τον Αλπέτρο? Η μητέρα του είναι του Μακαρίτη, του Κώστα, του Βρακάρη. Α, ναι, μπράβο, ναι, καλά. Είναι Βρακάρη και κάτω να θέλετε και είναι μεγάλη χαρά που έχουν επιστήμονες. Μπράβο. Τα λέω γιατί τους έριξα και τους πήρα από τους Σωστός. Ρομποτή Αναστασία. Ρομποτή Αναστασία. Έλα, Αναστασία. Θα το πάρεις. Λοιπόν, έγινε αποφύτιση από τη Σχολή Φιλοσοφικής στο τμήμα Ιστορίας και Αρχαιολογίας του ΕΚΠΑ. είναι του Μακαρίτη του Κώστα, του Ρομποτή του Βρακά, το κορίτσι. Ρομποτή Μαρία. Έλα, Ιστάκο. Δύο αδερφές, μπράβο. Συγχαρητήρια. Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής, τμήμα Αισθητικής και κοσμετολογίας. Ευχαριστούμε. Δρακέικο.
Το επόμενο είναι ο Φλόριος Ιωάννης. Κωνσταντίνου Φλόριος Ιωάννης. Δεν είναι κανείς. Είναι του Γιάννη του Νόρου του Μαργαρίτη που ήταν παλιά στο Σύλλογο. Και Παξινού Χριστίνα. Ναι. Ψυχίατρο, δικαστική της Ιατρικής Σχολής ΕΚΠΑ. Είναι αδερφή του Μάριου. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, τώρα μπορούμε να περάσετε να πάρετε τα... είναι η λακκιοφόρος αγορά. Όποιοι έχουν... Έφυγε.